εντάξει, αλλά πρώτα ας θυμηθούμε τους κανόνες. Διότι, τι είναι η διασκέδαση χωρίς κανόνες? Άγνες, ήρεμα με τη μασαβούκα. Ίντιτ, μη σκοτώσεις κανέναν. Μάρκο! Γεια σας κύριε Γκρου. Εντάξει. Γκρου! Πρέπει να τηρείς τον κανόνα των 3 μέτρων απόσταση ανάμεσα σε σένα και τα αγόρια. Ειδικά από αυτό τα αγόρι. Έχεις πολύ χαβαλέ. Δεν υπάρχουν κανόνες, σενιόρ. Είναι Cinco de Mayo. Ελάτε, αρχίζει ο χορός.